Πόσο? Κοίτα τι κάνει. Όχι ρε. Παρκαρές. Για βγάλ' το. Κουράζεσαι. Ακούμπησε. Πώς αισθάνεσαι? Χαλαρός. Τι? Βγήκε ρε ρε μαλάκα. Ωραία, να έρθουμε άλλη πορεία. Άλλη πορεία. Τι με κοιτάς. Μη με κοιτάς καθόλου. Ξέρω, να πάω το πόδι. Τι θα βγάλω. Ακόμα τραβάς. Σου παίρνω συνέντευξη αυτή τη στιγμή. Πώς αισθάνεσαι Γιάννη που έβαλες το αμάξι σου σε ένα χώρο που ήταν μικρότερο από το αμάξι σου? Μα, δεν είναι ενθουσιάστη, βέβαια.